Γεια σας. Είμαστε από το κανάλι AdonXP και παίζουμε GTA 5 και θα κάνουμε μια αποστολή με το Lester για να κλειδώσουμε τον τρίτο παίχτη, τον Trevor. Μια αποστολή, ναι, και μας ζήτησε να θέλει να εντυθούμε ωραία για να πάμε, για να κάνουμε μια ληστεία. Το μισό gameplay θα το παίξει ο Κωνσταντίνος και το μισό εγώ, δηλαδή την αρχή τώρα εγώ και έτσι προς το τέλος εκεί που τελειώνει η αποστολή. Δηλαδή, για να καταλάβετε, εγώ θα πάω στο Lester τώρα, να έχω το Lester και ξέρω ότι θα κάνουμε το επόμενο. Το κανονίσαμε. Αυτό. Πάμε να δούμε τώρα. Εγώ θα οδηγήσω μέχρι το Lester. Αλλά το θέλουμε το αμάξι γιατί είναι καλό, γιατί θα το χειριστούμε και για την αποστολή. Είχαμε πολύ καιρό από το GTA. Ψάχναμε να βρούμε πώς. Κάναμε άλλες αποστολές για να ξεκινήσουμε την αποστολή του Trevor. Αυτά. Τώρα θα πάμε να βρούμε το σπίτι του Lester. Έχω βάλει waypoint. Αυτό το αμάξι ίσως θα χρειαστούμε για την αποστολή. Θα πάμε να κάνουμε μια. Θα σας πω τι πρέπει να κάνουμε τώρα για την αποστολή. Θα πάμε να ληστεύσουμε ένα κοσμηματοπωλείο και μετά θα πάρουμε μερικά λεφτά. Θα πάρουμε νομίζω 700.000 θα πάρει ο Μάικλ. Θα πάει κάποιο και ο Trevor νομίζω. Και τα άλλα τα υπόλοιπα θα τα πάρουν οι άλλοι. Πάμε πρώτα στον δρόμο τώρα. Συνεχίζουμε τώρα. Φτάνουμε προς το Lester, όχι εγώ εδώ. Είναι στο επόμενο στενάκι. Ελπίζω να δεχτεί τα ρούχα μας, γιατί έχουμε πάει πάρα πολλές φορές και δεν μας έχει δεχτεί. Θέλει να έχουμε ειδικά ρούχα. Να είμαστε ωραίοι. Μια γάτα. Νάτι. Σώπησε. Τι σκοτώσω. Αλλιόγατα. Τώρα πάμε στην αποστολή μας. Αυτά τα ρούχα. Αυτά τα ρούχα ήθελε. Εμείς τώρα δεν το χειριζόμαστε, μόνο του. Μόνο του. Το κοντρόλ. Εδώ μιλάνε για την ληστεία τώρα. Να το προχωρήσουμε. Να προχωρήσουμε. Οκ. Οπα. Το προχωρήσαμε. Εδώ με το Lester μέσα, στο μάξι. Α, όχι, δεν είναι αυτό το δικό μας. Αυτό ήταν που είχαμε πριν. Τώρα μας δείχνει να πάμε κάπου πάλι. Συνεχίζουμε. Ευτυχώς δεν το έχω τρακάρει καθόλου το μάξι. Ούτε πολύ. Του κάναμε μια γύρα. Εδώ βλέπετε κάτω δεξιά έχουμε δύο παίχτες. Τώρα θα πάρουμε και τον τρίτο. Φτάνουμε. Τώρα θα πάμε να πάρουμε και. Έχουμε προσλάβει κάποιους για να κάνουμε τη ληστεία. Να εδώ. Νομίζω είναι αυτός είναι. Go to the jewelers. Να το. Τελικά όχι, μόνο εγώ και ο Lester θα το κάνουμε. Από ό,τι κατάλαβα. Τώρα μου λέει να πάω στο. τέτοιο, καταλάβατε. Τώρα μας μιλάει. Ναι. Γιατί πρέπει να μπούμε μέσα. Από εδώ είναι με το κυτρινούλι. Αυτό εδώ είναι. Πρέπει να μπούμε σιγά σιγά μέσα. Τώρα κοιτάμε για κάμερες. Με αυτό τρεβάς φωτογραφία. Α, ναι. Κοιτάμε για κάμερες. Τώρα κοιτάμε για κάμερες.
θα πρέπει να σκοτώσουμε το φασίστα. Πρέπει να του μιλήσουμε. Ναι, Στο που στο μπάγκο. εδώ. Hey, beautiful. I need to pick up a little something for the woman in my life. The what? Sir, I'm sure we can help you. Tell me about Τώρα που λέει ότι θέλουμε να πάρουμε κάτι για τη γυναίκα μας, Thank God. You say my wife was talking about. μου να πάρουμε I don't know. παιδεία. I don't want to spend too much. Τις φωτογραφίες με όλες τις κάμερες. 10 grand? Θα παίξω εγώ τώρα. clarity jewels. Τώρα θα συνεχίσει παίζοντας Εξωδίνας. Ναι. Εγώ απλά θα βλέπω. Πάμε, θα την προχωρήσουμε την αποστολή. Alright. Με το χ. Ναι. I think you just made us. Νομίζω τώρα θα ξεκινήσουμε να πυροβολάμε. Let's back. There you go. Πρέπει να πάμε πίσω στα Max τώρα. Have a wonderful day. So, we good? Α, ξέρω τι θα κάνουμε τώρα. Θα πάμε να του δώσουμε τις φωτογραφίες. Νομίζω ότι είδε ήδη τις φωτογραφίες. Α. Του τις στείλαμε με Bluetooth. Bitches. Ah, nuts. Ρίχνεις τσιγάρο στο σκύλο σου, ρε. Στο σκύλο σου. Drive us around the block. We gotta find a way up to the roof. Roof. Spawn. Yes, going to the rooftop. What? Τι πρέπει να κάνουμε? Εδώ μας δίνει το κίτρινο. Εδώ μας ήθελε να πάμε εδώ. Να πάρουμε κάποιους λογικά. If you want me to help you with this, go back and find a way up to the roof. Let's go. Πάμε. Τώρα πάμε στην οροφία, από ό,τι καταλάβατε. With your crew? Εδώ μου. Yeah. You see him? Um, Πρέπει να πας από μέσα. After the incident? Από πάνω δηλαδή. Όχι από πάνω. Από κάτω, από κάτω, από κάτω. Yeah, where'd he go? Κάτω. Μπράβο. Σήμερα δεν είχαμε μεγάλη όρεξη να κάνουμε. Where did they bury Αλλά him? εντάξει, He's probably in είπαμε να John κάνουμε Doe. γιατί είχαμε καιρό να κάνουμε και GTA. OD, shootout, maybe just a car crash, right? Anonymous Ah, charging νομίζω bangs απ' on έξω. the highway. They only knew what a sick Bitch. puppy they had on their hands. Νομίζω πρέπει να πάμε απ' έξω. Μέσα ή έξω, το χάσει. Ενώ έξω από αυτό. Να, εδώ έξω. Α, ναι. Γιατί είναι και το βελάκι. Μα πού θέλει να πάμε? Στην οροφή. Όπα. Πώς θα πάμε στην οροφή όμως? Με τη σκάλα. Όχι. Τελικά πρέπει να πάμε από κάτω τις σκάλες. Ναι, φτάσαμε. Εδώ θέλει να πάμε. So, I think ότι... Νομίζω ότι φτάσαμε. Α, here. Έχεις καλά και την άλλη μεριά. Να, εδώ έχει αυτή την άλλη. Τέλεια. Πιο πάνω. Και όσο σου πάνω γίνεται. Εδώ δηλαδή. Και να βγούμε από εδώ. Δύσκολη αυτή η αποστολή. Ναι, είναι. I'm on the roof. All right, use the glasses to get me a shot of Angelico's roof unit. It'll be right above the store. Τι θέλεις να κάνουμε? Sound shoot. Get to hot ground and think. Α, Θέλει να πυροβολήσουμε τώρα. I know. Πήγαινε πιο έξω. Πρέπει να πάμε πιο έξω τώρα. Εδώ πάνω, ναι. Αν μπορούμε εδώ πάνω. Μπορούμε. Ωραία. Ας τα βάλουμε εδώ πάνω και να ρίξουμε κάτω. Οκ. Όχι, γιατί είμαι στο ψηλότερο. Εγώ είμαι σε αυτό. I pulled up a satellite image. It looks like the highest point is on the northwest side. Get a shot from there. Α, ωραία. Μας λέει κιόλας. Αυτό είναι καλό. Hey, I see the vents. Yeah, I'm looking at the relay. Can you get any higher? Guys,
It's time for parkour. Και τώρα έχουμε κλέψει ένα βανάκι, γιατί πρέπει να τους βάλουμε μέσα. Διαλέξαμε ποιους θέλουμε για να μας βοηθήσουν. Αυτά. Τώρα μετακινούμαστε προς τον Λέστερ, νομίζω, ναι, όχι. Ναι, νομίζω, για να πάρουμε τους ανθρώπους. Τέλος πάντων, πάμε. Νομίζω προς τον Λέστερ πάμε, ναι. Back. Και τώρα πάμε να μαζέψουμε τους φίλους μας για να κάνουμε τη ληστεία στο κοσμηματοπολείο. Λοιπόν, με χαρά σας ανακοινώνουμε ότι αυτό ήταν το βίντεο. Θα κάνουμε 2 για να το δείτε σε διαφορετικά. Θα γράψουμε 1 στα 2 και μετά το δεύτερο θα το κάνουμε 2 στα 2. Ελπίζω να δείτε και τα 2.